πολύ ζωηροί. Παρακαλώ να κάτσουν τα μωρά της βραδιάς να καθίσουμε κάτω. Εμείς οι μεγαλύτεροι πειθαρχήσαμε ήδη, είμαστε στις θέσεις μας, πρέπει να ξεκινήσουμε. Εσύ πάντα ξέρεις, Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εάν θέλετε, δώστε λίγη προσοχή για να ξεκινήσουμε την συγκέντρωση που απόψε όλοι μας συναποφασίσαμε. Συνήθως κάποιος χαιρετισμός γίνεται μεταξύ αχλαδιού και τριού. Εγώ θα σας πω δύο λόγια τώρα πριν ξεκινήσουμε για να συνοηθούμε τι είναι αυτό το απόψινό. Δεν είναι τίποτα άλλο αυτά τα αγκαλιάσματα που είδαμε απόψε, τα φιλιά, και πώς μεγάλωσες, πώς μίκρινες, πώς πάχυνες, τι κάνεις, πόσα χρόνια έχουν σε εδώ. Αυτός ήταν ο στόχος. Ο αρχικός μας στόχος ήταν να ειδωθούμε μετά από τόσα χρόνια που έχουμε ξεχαστεί οι περισσότεροι. Δεν είναι τίποτα, καμία σχέση δεν έχει με τη σχολή, γιατί πολλούς που είχα την ευκαιρία να μιλήσω και να τους προσκαλέσω στην απόψινή μας συγκέντρωση, μου είπαν γιατί δεν γίνεται, λέει, αυτού του χρόνου που η σχολή μας συμπληρώνει 50 ολόκληρα χρόνια λειτουργίας από το 1956. Να εξηγήσω όμως σε αυτούς, μερικοί δυσαρεστηθήκανε και δεν ήρθανε, ότι η απόψινή βραδιά είναι μια οικογενειακή υπόθεση. Είναι μια επιθυμία εμένα και του συζύγου να δούμε τους συμμαθητάς μου. Βεβαίως η σύζυγος δεν έχει περάσει από καμία από τις 4 σειρές. Έχει περάσει 32-35 σειρές. Είναι μαζί μου 35 χρόνια. Μέσα στο χώρο αυτό. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε και επικοινωνήσαμε με μερικούς που είχα στην αρχή τα στοιχεία τους στο τηλέφωνο. Μετά με βοηθήσαν πολύ από όλες τις 3 σειρές και όσους βρήκαμε τους καλέσαμε. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτούς που δεν βρήκαν να τους προσκαλέσουν και αν δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα δεν τους εξαιρέσαμε, απλώς δεν μπορέσαμε να τους δούμε. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω όλους εσάς για την ανταπόκριση που είχατε και ήρθατε μαζί μας απόψε. Θέλω να ευχαριστήσω τους καθηγητάς εδώ, τον Κώστα του Τζόκαρη, τον Τίνο τον Βοτζίδη, τον Γιώργο τον Γεωργαντέα που τον είχαμε μελετή στο ξεκίνημά μας εκεί, τον Βαγγέλη τον Μούτανο και ιδιαίτερα τον Νίκο τον Δασκαλόπουλο, ο οποίος είναι ο δασκαλός μου από το ξεκίνημα που μπήκα στο πλοίο της γραμμής για να πάω στη Ρόδο τότε, χωρίς να ξέρω που πάω, τουλάχιστον εγώ. Διότι μετά από τα σχολικά μας χρόνια του γυμνασίου, όλοι ψάχναμε να βρούμε εμείς της περιφέρειας πού θα καταλαγιάσουμε, πώς θα φύγουμε από το χωριό μας. Χωρίς καμία γνώση, χωρίς καμία επιθυμία, χωρίς καμία επιλογή ότι εγώ θέλω να γίνω τουριστικός υπάλληλος, ξενοδόχος. Το χωριό μου δεν είχε ξενοδοχεία, ούτε τα είχαμε δει τα ξενοδοχεία. Και πήραμε το πλοίο της γραμμής προς το άγνωστο. Απάνω στο πλοίο λοιπόν, που παραπατάγαμε σαν τα ποτόπουλα μερικοί, κατάλαβα ότι και άλλοι σαν και εμένα πηγαίνανε στο άγνωστο. Εκεί στο άγνωστο που πηγαίναμε ρώτησα ένα, ρε φίλε του λέω, εκεί που πάμε 2 ολόκληρα χρόνια, τι θα γίνουμε? Λέει, τουριστικοί παράγοντες. Δηλαδή, δεν πήρες μέσα στο μελί το χαρτί που γράφει το τι θα γίνουμε εκεί? Ξενοδόχοι, τουριστική αυτή, γενικά, τουρισμός του ΕΟΤ, το υπάλληλος τότε χτυπάει πολύ ωραία. Τη δεκαετία του 50, αφού χτυπάει ακόμα 250.000 που περιμένουν να μονιμοποιηθούν τώρα. Σκέψου μετά από τόσα χρόνια. Φανταστείτε τότε τι γινόταν. Αλλά όμως λέει, εξαρτάται τι θέλει ο καθένας. Παραδείγματος χάρη, λέει, εγώ θα πάω στην τουριστική αστυνομία. Λέω, στην τουριστική αστυνομία είναι μέσα αυτά? Μου λέει, τουρισμός είναι, διότι μου λέει η χωροφυλακή είναι για τους πολίτες της επαρχίας. Οι αστιφύλακες είναι της αστυνομίας πόλεων για τις πόλεις.
Και η τουριστική αστυνομία είναι για τους τουρίστες που έρχονται. Και έρχονται τουρίστες, δηλαδή οι τουρίστριες που προτιμάνε τους Έλληνες, τι κόμενες θα κάνουμε εδώ πέρα. Στη σχολή λοιπόν που πήγαμε την επομένη, που κατεβήκαμε, ο Μολδοβάνος, ο Νίκος ο Μακαρίτης, μας κάλεσε όλους να μας παρουσιάσει το πρόγραμμα. Δίπλα στο Μολδοβάνο ήταν και ο νεαρός τότε Γεωργαντέας ο Γιώργος, ο οποίος ήταν επιμελητής, αυστηρός, με ύφους. Ο στρατηγός, σαν στρατηγός. Δίπλα εκεί λοιπόν, αφού μας εξέθεσε το πρόγραμμα για τη ζωή μας μέσα στη σχολή, πώς θα περπατάμε, τι θα κάνουμε κτλ. Μας παρουσίασε λοιπόν τους συνεργάτες. Τον Κώστα τον Παπά, ο οποίος ήταν αυτός κάποιος τέλεχος, τον Καραγιαννίδη, τον Καραγιάννη, ο οποίος θα μας δίδασκε τουριστική γεωγραφία, τον Πολίτη που θα μας δίδασκε. Και διάφορα άλλα τέτοια. Τον Τσατσαρόνι, ο οποίος θα μας δίδασκε υγιεινή κτλ. Και μας παρουσίασε λοιπόν και το σεφ και το μέτρο. Σεφ και μέτρο. Σκούτησα κάποιον δίπλα μου, λέω, τι όνομα είναι αυτό, είναι χριστιανικό? Όχι, μου λέει, αυτή είναι Ήπη. Είναι από την Ήπη. Έτσι λοιπόν, επειδή τελείωνα με τον Τσατσαρόνι, θα σας πω ότι ο Τσατσαρόνις ήταν γιατρός, ο οποίος είχε ιδιαίτερη αδυναμία να κάνει καλά τα κορίτσια, όλες τις στάσεις. Όχι άστα, όχι άστα. Τα ξέρουμε αυτά. Καλά τα λες, καλά λες. Λοιπόν, ο Τσατσαρόνις, λοιπόν, όταν ήταν να επισκεφθεί μια κοπέλα που ήταν άρρωστη, της έκανε εξέταση μια ώρα. Και το χέρι της να ήταν στραπλισμένο, της έπληκε την καρδιά εδώ, μας έπληκε. Και αρρώστησε ο Βριώνης, ο ταλέπορος, κάποτε από βήχα, και ήρθε, άνοιξε την πόρτα, του λέει, τι έχεις Βριώνη? Έπηγε αυτό, άλλο βήχα, έχεις, λέει, γκρίπη, θα περάσει και αυτό. Λοιπόν, παιδιά, σας καλωσορίζω απόψε. Ο μπουφές είναι έτοιμος, τον έχει επιμεληθεί η σύζυγός μου, ελπίζω να σας αρέσει. Το κρασάκι είναι παραγωγή δική μου από το χωριό, που το έχω φτιάξει με πολύ μεγάλο κέφι και μεράκι, το έχω φυτέψει το μπέλι, το έχω τριγύσει. Το συνεργείο του Κόκκινου εδώ με το βίντεο και φωτογραφίες που θα βγάλουν και όποιος θέλει να πάρει CD μετά να θυμάται τη συνάντησή μας μετά από τόσα χρόνια. Η Μαρία η Ιγουμενάκη μας έχει φέρει σκαλτσούνια και ρακί από την Κρήτη να τα δοκιμάσετε. Και θα παρακαλούσα από τους μεγαλύτερους πρώτα, τους καθηγητάς μας, όχι σε ηλικία, να περάσουμε στο μπουφέ, να ακολουθήσει η πρώτη σειρά λόγω ηλικίας, η δεύτερη, η τρίτη και τα μωρά τελευταία, η τέταρτη σειρά. Για να δείξετε όμως όλοι ότι είμαστε νέοι όπως ήμασταν τότε, θα το αποδείξετε στο χορό μετά από το γεύμα. Λοιπόν, όποιος θέλει να κάνει κάποιο χαιρετισμό, για τη σχολή όμως που διέφυγε να σας τονίσω, αν θέλετε προσοχή, ενός λεπτού μόνο, για τα 50 χρόνια της σχολής, πολλοί άνθρωποι εδώ, οι οποίοι έχουν υπηρετήσει και έχουν προσφέρει στη σχολή, από το ξεκίνημα της Πάρνηθας, από τον Καρακοτζίτη, από το Γέμελα, μέχρι τον Παφούνι σήμερα, όσοι περάσανε από τη σχολή, η οποία στελέχωσε μέσα στα χρόνια αυτά ξενοδοχεία τόσα στη χώρα μας, από στελέχη που βγήκαν από τη σχολή, και όχι μόνο, τόσες σχολές από καθηγητάς και υπεύθυνους που έβγαλε τόσα στελέχη, ας κάνει η σχολή, ας εισηγηθείτε εσείς, ας προτείνετε για του χρόνου στα 50 χρόνια στη Ρόδο, σε συνεργασία με κάποιον χορηγό, είτε αυτό είναι το ξενοδοχικό επιμελητήριο, είτε είναι η υπόξη Πανελλήνια Ομοσπονδία Ξενοδόχων, είτε η τοπική ένωση των Ροδίων, είτε είναι ο Δήμος Ρόδου, είτε είναι κάποιος άλλος, να γίνει πράγματι μια γιορτή, να τιμηθούν τα χρόνια της σχολής, να βραβευτούν μερικοί που τιμήσανε τη σχολή, αλλά αυτό ανήκει σε μερικούς από εσάς που έχετε κάποια πρόσβαση, που να κάνετε κάποιες ενέργειες και αν θέλει η σχολή μετά από τόσα χρόνια επιτυχίας, πιστεύω, και προσφορά στον τόπο, να γιορτάσει τα 50 χρόνια και είμαστε όλοι πρόθυμοι να συμμετέχουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ.
Μου συνέστησε ο Παναγιώτης να μην μακρηγορήσω. Βέβαια πάρα πολλά μπορεί κανείς να πει. Η διαφορά είναι ότι μεταξύ μας δεν έχουμε πάρα πολλούς και πολλές. Δεν έχουμε, όχι διότι δεν πήραν το μήνυμα να έρθουν, αλλά διότι δεν είναι παρόντες πια. Για όλους αυτούς ήθελα λίγο τη μνήμη μας να την αφήσουμε λιγάκι να απλωθεί στο θέμα όλων αυτών που χαθήκανε κατά την διαδρομή μέχρι σήμερα. Πρώτον αυτό. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε φυσικά όλους αυτούς οι οποίοι ήταν κοντά μας κατά τη διάρκεια της ενάρξεως των σχολικών αυτών ετών. Επίσης, δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ποτέ όλη την ιστορία της σχολής, η οποία διαγράφεται και μέχρι σήμερα, μπορώ να πω, με χρυσά γράμματα. Κατόπιν τούτου, θα παρακαλούσα πάρα πολύ, χωρίς να μελαγχολήσουμε και χωρίς να σκεφτούμε τίποτε περισσότερο, να δώσουμε λίγο από τον εαυτό μας στη μνήμη αυτών των ανθρώπων που δεν είναι κοντά μας και που δεν θα είναι ποτέ κοντά μας και που θα τους ανταμώσουμε σε κάποια στιγμή όταν θα έρθει ο καιρός. Είναι μαζί μας. Τίποτε άλλο δεν έχω να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να περάσετε καλά. Nota bene. Μπακαλιάρος Κορναλιά είναι εδώ, έχει Κορναλιά είναι Μπακαλιάρο.